διαφημιστικό ρούχο, δηλαδή η εκτύπωση, το κέντημα του λογοτύπου της επιχείρησής σας σε διάφορους τύπους ρούχων αποτελεί έμεση διαφήμιση για την επιχείρησή σας. Ως διαφημιστικό δώρο δείχνει σεβασμό στον πελάτη σας και δίνει μια έγκλη στην επιχείρησή σας, ενώ παράλληλα αυξάνει την αναγνωρισιμότητα της επωνυμίας της επιχείρησής σας. Στο στυλ θα βρείτε διαφημιστικά ρούχα εργασίας, μπλουζάκια, t-shirt, πόλο, φούτερ, φλις, πουλόβερ, πανοφόρια, γυλαίκα, soft gel, αντιανεμικά, τζάκετ, μπουφάν. Πλήρης γκάμα διαφημιστικών ρούχων για εταιρείες και χώρους εστίασης. Χρησιμοποιούνται μελάνια που εξασφαλίζουν απαλή υφή και μέγιστη αντοχή στο πλήσιμο.